Δεν σώζονται τα έργα των προσοκρατικών. Τα περισσότερα, δηλαδή δεν έχουμε ούτε ένα ακέραιο εκτός, αν θέλεις, του Ιπποκράτη, ο οποίος είναι κατεξοχήν Ηρακλήτιος μάλιστα. Λοιπόν, δεν σώζονται τα έργα, αλλά μέσα σε άλλους επομένους ανθρώπους, φιλοσόφους, στοχαστές, σοφιστές, εδώ εκεί, στον Πλάτωνα, στον Αριστοτέλη, σε όλους τους κατοπινούς, έως και τον Αλβέρτο το Μέγα στο Μεσαίωνα, σώζονται από βιβλία που υπήρχαν και που χάθηκαν, από κώδικες που υπήρχαν και που χάθηκαν, από αντίγραφα που υπήρχαν και που χαθήκανε, σώζονται διάφορα αποσπάσματα. Διότι όπως αυτοί σκέφτονται λένε και που είπε ο τάδε αυτό, όπα, ο Ντίλς έκανε αυτή τη δουλειά. Έψαξε όλη την αρχαιοελληνική φιλολογία, δηλαδή όλα τα αρχαιοελληνικά κείμενα, Θηρίο Γερμανός, από τους μεγαλύτερους φιλολόγους της Γερμανίας, έτσι μιλάμε για τους πρώτους 5 δηλαδή. Και μάζεψε κάθε κομμάτι και έβγαλε αυτό το βιβλίο 2 τόμους, αυτούς τους 2 τόμους, αυτούς μόνο τους 2 τόμους, και λέει Fragmente der Prosokratiker, αποσπάσματα των προσοκρατικών φιλοσόφων εννοείται. Και βάζει μέσα τα όσα αποσπάσματά τους σώζονται σε άλλους συγγραφείς, αναφέροντας σε ποιο συγγραφέα τον καθένα τι και τα λοιπά, έκδοση τάδε, και μαζί βάζει και τα λεγόμενα δοξογραφικά, δηλαδή και όσα κείμενα γράφτηκαν για αυτούς τους φιλοσόφους από αρχαίους. Έτσι, ώστε να σου δίνει και τη ζωή τους, να σου δίνει και γενικότερα τη διδασκαλία τους και βέβαια σου δίνει και πράγματα που δεν σωθήκαν από σπάσματα γνήσια, αλλά που να έλεγε αυτό σου λέει, έλεγε εκείνο. Εκείνα που αφορούν τον Ηράκλειτο είναι οι σελίδες του 139 ως 190. Έτσι. Εγώ φωτοτύπησα αυτές τις σελίδες από τον Ντίλς, είχα φωτοτυπήσει και έχω κυτρινίσει, αν πιάνει τα κίτρινα, τα σημεία που θα μπορούσαμε να απασχοληθούμε σήμερα αν προλάβουμε ή και άλλη φορά, για να μπορέσω να σας δώσω λίγο Ηράκλειτο. Η δουλειά πάντως γίνεται έτσι, δουλέψανε οι Γερμανοί φιλόλογοι, οι Γάλλοι, οι Άγγλοι, οι Ιταλοί. Να, ας πούμε, η τελευταία έκδοση Ηρακλήτου είναι του Μάρκοβιτς. Δεν είναι Έλληνας, είναι Σέρβος. Ήτανε στη Βενεζουέλα και κατόπιν τον πήρε το Χάρβαρτ. Και έβγαλε Ηράκλειτο και έχει μέσα όλα τα αποσπάσματα, αλλά είναι ενδιαφέρον να δείτε ότι έχει και σχήματα για να δείξει τα λογικά, τις λογικές ζεύξεις των διαφόρων αποσπασμάτων. Έχει κάνει μια θηριώδη δουλειά εδώ. Εδώ έχει κείμενο, σχόλια, ερμηνευτικά σχόλια, εξηγητικά γενικώς κτλ. Για Ηράκλειτο μονάχα, που ο Ηράκλειτος όλος μαζί είναι 137, πόσα είναι αποσπάσματα ακριβώς στον Ντίλς, είναι 137 τόσα μια στιγμή, είναι 139 αποσπάσματα μικρά, που αν δηλαδή τα τυπώσουμε 139 και επειδή είναι και κάποιο α και τα λοιπά είναι 140, αν τα τυπώσουμε δηλαδή αυτά ζήτημα θα είναι 16 σελίδες. Για αυτές τις 16 σελίδες αποσπάσματα έχουν βγει τόμοι επί τόμων. Έτσι. Λοιπόν, πώς γίνεται η δουλειά. Παίρνεις μια έγκυρη έκδοση. Ας πούμε για Ηράκλειτο, πάρε τον Ντίλς, που είναι οι 3 τόμοι αυτοί, οι 2 που έβγαλε ο Ντίλς και άλλος ένας που έβγαλε ο Κράντς και που είναι ρεγκίστερ, δηλαδή για να βρίσκεις από μία λέξη όλο το απόσπασμα. Έτσι. Άνοιξε στο Ηράκλειτος και άρχισε να διαβάζεις. Και τα βγάζεις πέρα, διότι δεν είναι και δύσκολα αρχαία, νομίζουν ότι είναι δύσκολα. Έτσι. Ας ανοίξουμε και ας αρχίσουμε να διαβάζουμε τι λέει ο σοφός και τι πληροφορίες μας δίνουν. Πρώτα, οι δοξογράφοι, ή να διαβάσουμε πρώτα αποσπάσματα. Ας διαβάσουμε πρώτα αποσπάσματα του Ηρακλήτου. Και μετά να διαβάσουμε. Οι δοξογραφίες καλές είναι πάντως. Είναι πολύ ωραίες οι δοξογραφίες. Είναι ωραίες βέβαια. Δοξογράφοι λέγονται εκείνοι που γράφουν τι επίστευε, ποιες ήταν οι θέσεις του, οι απόψεις του, γενικώς. Μέσα σε αυτούς υπάρχουν και αποσπάσματα. Βάζει λοιπόν από τον Διογέννη Λαέρτιο, ο οποίος είναι πολύ κατοπινός, έτσι. Λέει λοιπόν ο Διογέννης Λαέρτιος, να δείτε ότι είναι και απλό. Ηράκλειτος Βλώσσονος, γιος του Βλώσσονα, ή Όστινες, ή όπως λένε κάποιοι άλλοι, Ηράκοντος Εφέσιος, γιος του Ηράκοντα από την Έφεσο. Ούτως ήκμαζε μεν, αυτός ήταν στην ακμή της ηλικίας του, λέει 30-40,
κατά την 9η και 60η Ολυμπιάδα και βάζει σε παρέθεση ο Ντίλς 504 έως 501. Δηλαδή το 500 ας πούμε ήταν 40 χρονών ή 30 χρονών. Τότε ήταν στην όριμη ηλικία του. Είμαστε λοιπόν στο 500 π.Χ. Μεγαλόφρον δε γέγονε, ήταν περήφανος λέει, παροντιναούν πάνω από κάθε άλλον και υπερόπτης και αλαζόν, έτσι. Όπως το λέει και στο σύγγραμμά του κτλ. Αξιούμενος δε και νόμους θύνε προς αυτόν, καθώς του γυρέψανε να κάνει και νόμους οι Εφέσιοι για αυτούς, προς αυτόν υπερίδε, τους περιθρόνησε, δια το είδη και κρατήστε την πονηρά πολιτεία την πόλη, γιατί κιόλας το κακό είχε επικρατήσει μες στην πόλη. Και τι έκανε λοιπόν? Έκανε το εξής. Αναχωρήσας δε στο ιερόν της Αρτέμιδος, μετά τον πέδων ιστραγάλιζε. Σηκώθηκε και έφυγε και πήγε στο ιερό της Αρτέμιδος. Γιατί πήγε στο ιερό της Αρτέμιδος? Διότι αυτός ήταν απόγονος του κτίστη της Εφέσου, του Ανδρόκλου. Η Έφεσος χτίστηκε στον 11ο αιώνα π.Χ. και ο Άνδροκλος ήταν γιος του Κόδρου, δηλαδή του κτίστου των Αθηνών. Και είχε τον τίτλο, και παλιά την αρμοδιότητα είχαν, του βασιλιά εκεί. Αλλά ο Ηράκλειος με τα μυαλά του και με την επαναστατικότητά του απεξεδίθη του τίτλου, τα χάρισε στον αδερφό του. Δεν θέλω λέει να είμαι βασιλιάς ούτε τίποτε. Δεν έπαβε όμως να είναι μεγάλος αρχιερέας. Πήγε λοιπόν στο ιερόν της Αρτέμιδος και εκεί λέει μετά τον πέδων ιστραγάλιζε και έπαιζε αστραγάλους, έπαιζε κότσια με τα παιδιά. Πώς τα λένε, κότσια ή ξέρω εγώ πώς τα λένε, ή πεντόβολα, πώς τα λένε. Και μάλιστα τα κότσια ήταν από κοκαλάκια. Αν θέλετε να μάθετε και ένα ωραίο όνομα ενός από τα 5 κοκαλάκια, λεγόταν Σκέλεφερ. Το θυμάμαι τώρα τυχαία. Για παράξενο το λέω. Έπαιζε λοιπόν εκεί με τα παιδιά, περιστάντων δαυτών των Εφεσίων και τον περιτριγύρισαν λέει οι Εφέσιοι. Τι ο Κάκης τι θαυμάζεται είπε, τι κοιτάτε ρε μούτρα τους λέει, παλιόμούτρα, κάκιστη. Ή ουκρίτων του τοπιεινή με θυμών πολιτεύεστε, ή δεν είναι καλύτερα να κάνω αυτό που κάνουν να παίζω με τα παιδιά, έτσι, πεντόβολα, παρά λέει να ζω μαζί σας, με θυμών πολιτεύεστε. Έτσι τους έβριζε. Ρε παλιόμουτρα λέει, τι κοιτάτε. Και τέλος λέει, μης ανθρωποί σας και εκπατήσας εν τις ώρες η διητάτο. Στο τέλος λέει έγινε μισάνθρωπος, έτσι λέει ο σχολιαστής, τόσο του κόβει βέβαια του Διογέλη, δηλαδή του μίσησε τους άνθρωπους, δεν τους μίσησε, αηδίασε και έφυγε. Και εκπατήσας, πήρε τα βουνά και εν τις ώρες η διητάτο, πόας σιτούμενος και ποτάνας. Πέρα στα βουνά λέει και έτρωγε λέει χορτάρια λέει και βοτάνια και γι' αυτό λέει αρρώστησε λέει μετά και έπαθε λέει ύδερον, δηλαδή υδροπικία και κατέβηκε λέει στην πόλη κάτω και έλεγε στους γιατρούς για τη συνυδροπικία γεμίζεις νερό η κοιλιά σου και φυσικά δεν μπορείς να γίνεις καλά ούτε και σήμερα, δεν ξέρω αν γίνεσαι σήμερα, οπωσδήποτε χρειάζεται εγχείρηση και τους έλεγε αν μπορούσαν λέει να του αδειάσουν το υγρό και από πλημμύρα λέει να κάνουν ξηρασία, έτσι το λέει. Και λέει και τούτο και εκείνο και εκείνοι του είπαν ότι δεν μπορούν και τότε αυτός καρφίστηκε μόνος τώρα ο γέρος να πούμε μέσα στην ιδέα του ότι όλα τα μπορεί. Τι έκανε λέει, πήγε και βρήκε λέει κοπριές λέει σε ένα βουστάσιο, κοπριές από αγελάδες ξέρω εγώ και πασαλίφθηκε γιατί αυτές με τη ζύμωση που υφίστανται ζεσταίνονται και ξαπλώθηκε πασαλιμένος με κοπριές κάτω από τον ήλιο για να ξεράνει το υγρό που είχε μέσα του από την υδροπικία με τη ζέστη του ηλίου. Αλλά επειδή λέει ήταν αγνώριστος έτσι τον βρήκανε σκυλιά λέει και τον καταφάγανε. Και έτσι πέθανε λέει στα 60 του έτσι. Τώρα κατά άλλους λέει δεν πέθανε έτσι έγινε λέει καλά και πέθανε. Α, δηλαδή αμφισβητείται αυτό. Αμφισβητείται και αυτό. Μάλιστα. Και λέει μετά. Ανέθηκε λέει το βιβλίο του αλλά για το οποίο δεν ξέρουμε αν το έγραψε ο ίδιος. Τα έγραψε ο ίδιος. Έγραψε καθόλου ή αυτός τα έλεγε και ήταν κάποιοι που τον ακούγανε και μετά όταν αυτός πέθανε τα γράψανε και είπαν αυτά έλεγε ο Ηράκλειτος και οπωσδήποτε λέει η παράδοση ότι τα έγραψε ο ίδιος, μία παράδοση, αμφισβητείται και αυτό και ανέθηκε το σύγγραμμά του, ανέθηκε δαυτό εις το της Αρτέμιδος ιερών, στο ιερό της Αρτέμιδος, πήγε και το κρέμασε, ξέρω εγώ, σε τι θα το είχε γράψει. Πάνω σε δέρμα, ξέρω εγώ, όπως περγαμηνές μετά, πάνω σε δεν ξέρω τι άλλη ύλη και του ανέθηκε ή το σκάλισε ή που έχω σκεφτεί μπορεί να ήταν σε δέρμα και επίτηδες να μπορούσε να το διπλώσει έτσι και να διαβάζεις άλλο νόημα να βγάζεις αν ένωνες άλλες φράσεις με άλλες φράσεις. Δεν αποκλείεται ούτε αυτό γιατί δεν εξηγείται το είδος του λόγου του.
Λοιπόν, πήγε και το ανέθηκε, λέει, στο ιερό της Αρτέμιδος. Επιτιδεύσας, λέει, ως μέντινες, όπως λένε κάποιοι, επιτιδεύσας ασαφέστερον γράψε, να το γράψει σε δύσκολη γλώσσα ή να το γράψει με ασάφειες, όπως η δυνάμενη μόνη προσύγεν αυτό και μη εκ του δημόδους ευκαταφρώνει τον ή. Τόσο τους έκοβε ότι τάχα επίτηδες το έγραψε σε μια δύσκολη γλώσσα για να μην το καταλαβαίνουν, λέει, και να μην το περιφρονάνε. Αυτή είναι η ανοησία του δοξογράφου τώρα, του Διογέννη του Λαερτίου ή των αλωνών, ότι τάχα είναι σκοτεινός, δύσκολος ο Ηράκλειτος, επίτηδες τα έγραψε έτσι για να μην τον καταλαβαίνουν και να μην περιφρονάνε το έργο. Τα βλακίες. Ο άνθρωπος δεν είναι ούτε σκοτεινός ούτε δύσκολος, αλλά απλώς χρειάζεται μυαλό για να καταλάβεις αυτά που λέει. Ενώ όμως ο Θεόφραστος, δηλαδή μαθητής του Αριστοτέλη, δηλαδή εναντίος, ακριβώς, είναι ρασιοναλιστές αυτοί, είναι ορθολογιστές, ενώ ο Ηράκλειτος είναι διαλεκτικός. Σαν εναντίος λέει, υπομελαγχολίας λέει, από τρέλα ο Ηράκλειτος λέει, άλλα λέει η μητελή τα άφησε, μισά τα έγραψε, τα δε άλλοτε άλλος έχοντα και άλλοτε τα γράφει αλλιώτικα, ανάποδα, δηλαδή ότι είναι τρελός ο άνθρωπος και δεν αξίζει να το διαβάσετε. Αλλά ο λόγος που τα λέει αυτά είναι φυσικά το ότι είναι αντίθετος ιδεολογικά. Θα πω γιατί. Για να δούμε τώρα. Γιατί είναι αντίθετος ιδεολογικά. Ο Ηράκλειτος λέει ότι όλα είναι ρευστά, όλα γίνονται, τίποτα δεν είναι στατικό. Τίποτα δεν σταματάει ποτέ. Επομένως, και όταν πούμε το α, αυτό, α, δεν είναι α μόνο, είναι συγχρόνως και μη α και το ανάποδο. Γιατί αλλιώς δεν εξηγείται πώς αλλάζει το καθετή και ο μένα ναυτήρας δεν αλλάζει. Αλλά εμείς αλλάζουμε, το ζωντανό αλλάζει, αλλά όλα υφίστανται μια φθορά ή μια μεταβολή. Και ο αναπτήρας αλλάζει, απλώς δεν το βλέπουμε. Όλα αλλάζουν διαρκώς. Δεν θα μπορούσαν να αλλάζουν αν ήταν μόνον α, μόνον αυτό που είναι το καθένα. Τότε πώς θα άλλαζε. Είναι όμως και αυτό και το ανάποδο αυτού που είναι ή και κάτι άλλο και διαρκώς παλαιούν τα αντίθετα και γι' αυτό διαρκώς μεταβάλλεται, διαρκώς αλλάζει. Αυτή είναι η άποψή του. Ναι, αλλά αυτή η άποψη, προς αυτήν την άποψη είναι τελείως εναντίος ο Παρμενίδης, ο οποίος λέει ότι τίποτα δεν αλλάζει. Τίποτα, σου φαίνεται ότι αλλάζει. Δεν αλλάζει τίποτα. Όλα είναι, δηλαδή όλα είναι πυγμένα, αυτά που βλέπεις, και η συνέχεια του Παρμενίδη είναι ο Αριστοτέλης, ο οποίος τι κάνει, δεν διατύπωσε στο λεγόμενο όργανό του, ας πούμε, το πώς γίνεται ο ανθρώπινος λογισμός. Δεν έθεσε την πρώτη αρχή που λέει ότι δεν μπορεί να είναι α και μη α, δεν μπορεί να είναι κάτι αυτό και όχι αυτό. Ότι απαγορεύεται να πεις αυτό και όχι αυτό, διότι αντιφάσκεις. Θέλει να πει ότι δεν είναι δυνατόν να λέμε τα αντίθετα. Να λέμε τα αντίθετα. Η αρχή του λέγεται αρχή της μη αντιφάσεως, δεν λέγεται αρχή της μη αντιθέσεως. Επειδή όμως ο Αριστοτέλης ταύτιζε και ο Παρμενίδης το πώς είναι ο νους μας καμωμένος και πώς λειτουργεί με το πώς είναι ο κόσμος. Πού το ήξερε όμως, δεν μπορούσε να το αποδείξει. Ποιος το είπε ότι ο κόσμος πηγαίνει κατά τις γραμμές του νου μας. Ποιος το είπε ότι με τη λογική μας είναι ο κόσμος φτιαγμένος. Ποιος το απέδειξε αυτό. Αυτός το πίστευε ότι έτσι είναι. Το πίστευε όμως, δεν το απέδειξε. Έτσι. Πιστεύοντας το δεν δεχόταν να ακούσει ότι το κάθε τι είναι και δεν είναι ο εαυτός του. Εφό και πολεμάει τον Ηράκλειτο, μολονότι πολύ καλά τον έχει καταλάβει και μολονότι πάρα πολύ βαθιά τον εκτιμά. Διότι βέβαια δεν είναι ηλίθιος ο Αριστοτέλης, απλώς έχει αυτήν την σταθερή θέση. Λοιπόν, στους δοξογράφους μέσα αναπτύσσεται το τι πιστεύει ο Ηράκλειτος. Λέει, λοιπόν, στους δοξογράφους μέσα αναπτύσσεται το τι πιστεύει ο Ηράκλειτος. Λέει, τι πιστεύει, λέει εδώ ο Διογέννης ο Λαέρτιος. Γίγνες θέτε πάντα κατεναντιότητα. Όλα γίνονται ακολουθώντας τον νόμο, ας το πούμε, του εναντίου. Το κάθε τι γίνεται, δηλαδή τι γίνεται. Ο ήχος ντο είναι ο ήχος που κάνει μια χορδή, όπως και ο ήχος φα. Η χορδή τι κάνει για να παραγάγει ήχο. Σκέτη η χορδή δεν κάνει κανέναν ήχο. Πότε κάνει ήχο η χορδή? Όταν την τραβήξεις και την αφήσεις. Και τότε τι κάνει η χορδή? Πάει έτσι. Και όσο πάει έτσι ακούγεται το ντο. Αν είναι τονισμένη στο ντο. Ή το φα, ή το ρε, ή το μη. Άρα δηλαδή κατεναντιότητα, το βλέπεις τι εννοεί με το κατεναντιότητα. Το φέρνει άλλωστε παράδειγμα και ο ίδιος και λέει όπως λέει η χορδή του, το όξο κτλ.
Όλα λοιπόν γίνονται, λέει, κατ' εναντιότητα. Και ρήν τα όλα ποταμού δίκην και όλα ρέουν σαν ποτάμι. Τι λέει στο περίφημο απόσπασμά του, ότι 2 φορές δεν μπορείς να μπεις, λέει, στο ίδιο ποτάμι. Γιατί είναι όλο άλλα και άλλα νερά. Τι θα πει ποτάμι? Μόνον οι λέξεις είναι μία και πάντα ίδια. Που τι δείχνει οι λέξεις? Δεν δείχνει τη φύση του ποταμού. Ονομάζει αυτό που συμβαίνει εκεί. Τι συμβαίνει εκεί? Εμάς μας ενδιαφέρει να πούμε ότι εκεί είναι ποτάμι και κοίταξε να δεις, για να πας απέναντι θα βρέξεις τα πόδια σου ή ξέρω εγώ πρέπει να κολυμπήσεις. Δεν μας ενδιαφέρει τώρα να πούμε τι είναι το ποτάμι. Τι είναι όμως πράγματι το ποτάμι? Το ποτάμι είναι κάτι που δεν εκφράζεται με την λέξη, τη σταθερή λέξη ποτάμι, γιατί είναι διαρκώς όλο και άλλα νερά. Η φύση λοιπόν του ποταμού είναι κάτι άλλο που δεν μπορεί να το πει η λέξη για αυτόν. Άμα κανείς κάτσει να σκεφτεί πάνω σε αυτό μονάχα το παράδειγμα, θα συλλάβει το εξής. Ο κόσμος εμφανίζεται όπως τον εμφανίζει η γλώσσα, ο λόγος, σαν κάτι το σταθερό, αλλά δεν είναι σταθερός. Άρα η γλώσσα ψεύδεται. Και γιατί ψεύδεται η γλώσσα? Μα γιατί η γλώσσα δεν έγινε για να γνωρίζει τον κόσμο, έγινε για να συνεννοούμεθα μεταξύ μας για εκείνα που συμβαίνουν μέσα στον κόσμο και να κάνουμε εκείνο που εμείς θέλουμε. Εμείς τι θέλουμε? Θέλουμε να περάσουμε απέναντι στο απέναντι χωριό, στο απέναντι μέρος. Και ανάμεσα είναι ποτάμι. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει τώρα να γνωρίσουμε τη φύση του ποταμού. Την ξέρουμε. Λέμε ποτάμι και ξέρουμε τι εννοούμε. Με τη λέξη όμως ποτάμι δεν γνωρίζουμε τη φύση. Ίσα ίσα την σταθεροποιούμε με τη λέξη, την ονομάζουμε ποτάμι, εννοούμε ότι έχει υπόψη θα βρέξει τα πόδια σου για να πας απέναντι. Αυτό μόνο μας ενδιαφέρει και η γλώσσα μας φτιάχτηκε για το σκοπό μας, για να μπορούμε να πάμε απέναντι και να ξέρουμε να πάμε ότι ξέρεις, θα πρέπει να κολυμπήσεις για πρακτικούς σκοπούς. Ώστε λοιπόν ο λόγος είναι δημιουργήμα κοινωνικό και πρακτικό. Δεν είναι ο λόγος όργανο για να γνωρίσει τον κόσμο. Αυτό το συμπέρασμα βγαίνει από τον Ηράκλειτο. Ενώ ο Αριστοτέλης και ο Παρμενίδης προ αυτού θέλει να πιστεύει ότι όπως είναι ο νους μας είναι και ο κόσμος, άρα όπως τα λέει ο νους μας έτσι είναι ο κόσμος. Όχι. Για να φτάσουμε στην άποψη του Ηράκλειτου χρειάστηκε να φτάσουμε στον 20ο αιώνα ή στον 19ο ξανά. Χρειάστηκε να περάσουν τόσοι αιώνες για να συλλάβουμε τι είπε αυτός. Για να μην πω ότι χρειάστηκε η επιστήμη μας να φτάσει να συλλάβει σήμερα αυτό που λέει αυτός για τον κόσμο. Τι λέει για τον κόσμο σε εκείνο το απόσπασμα? Αν θυμάσαι να το βρεις πιο γρήγορα από μένα, λέει κόσμον τον δεν λέει τον αυτόν απάντων, αυτό τον κόσμο που είναι ίδιος για όλους, ούτε έκτης θεών ούτε ανθρώπων επίησε, ούτε κανένας θεός, ούτε κανένας άνθρωπος τον έφτιαξε. Πάει στο διάλογο οι θρησκείες δηλαδή με αυτή την κουβέντα. Δεν υπάρχουν οι πίστες. Αν αφήστε τα ψέματα, λέει ο Ηράκλειτος. Δεν τον έφτιαξε Θεός ούτε βέβαια άνθρωπος. Παρά είναι, παρά ήτανε πάντα. Και έστι και είναι και έστε και θα είναι. Πυρ αΐδιον, φωτιά που δεν σβήνει ποτέ, άσβηστη, απτώμενον μέτρα και σβενήμενον μέτρα, που ανάβει και σβήνει με ρυθμό. Μέτρα λέει, μέτρα. Πώς θα είναι αυτό λέει η σύγχρονη επιστήμη. Τώρα πώς το βρήκε αυτός αυτό? Βέβαια οι τρελοί μπορούν να πούν, ξέρετε ήταν υπεργύηνος και το βρήκε. Και το ξέρε. Μόνο γι' αυτό και για τον κεραυνό που λέει. Καλά. Που λένε για το πει. Έλατε. Λέει λοιπόν... Είναι 158 σελίδα αυτό που είπατε. Αυτό που είπα είναι 158. Το ξέρω όπως βλέπεις απόξω από τις πολλές φορές που το έχω ξαναδιαβάσει. Κόσμον των δε των αυτών απάντων. Κοιτάξτε ότι είναι πείμα βέβαια. Ούτε της Θεών ούτε ανθρώπων επίησεν αλήνα ή και έστιν και έστε πυρ αΐζων, φωτιά που δεν σβήνει ποτέ, απτώμενον μέτρα που ανάβει σύμμετρα, δηλαδή κατά ρυθμόν με ρυθμό και αποσβενήμενον μέτρα. Και η σύγχρονη επιστήμη τη βρήκε και τι λέει? Ότι αυτό ακριβώς γίνεται στο σύμπαν. Ακριβώς με κάθε σύστημα. Το οποίο εν τέλει ενώ έχει κοσμοποιηθεί, δηλαδή ήταν αρχικά φωτιά, κατόπιν έγινε συγκεκριμένη ύλη, κατόπιν εν τέλει θα φτάσει να απορροφηθεί κάποτε σε μία μαύρη τρύπα, από την οποία πάλι θα εκραγεί για να δημιουργήσει ένα άλλο σύμπαν. Αυτό ακριβώς λέει. Λέει ότι υπάρχει μία συνεχής διαδοχή. Φωτιά, πήξιμο, σβήσιμο της κόσμος, προοδευτικό, και μετά πάλι φωτιά, και μετά πάλι κόσμος. Το λέει βέβαια παραμυθένια κάπως, αλλά λέει αυτήν την έννοια. Πώς το βρήκε? Πώς το βρήκε? Ξέρω εγώ, με τη διαίσθηση. Με τι το βρήκε? Με το αίσθητο. Πάντως δεν το βρήκε με τη λογική του Αριστοτέλη. Είναι βέβαιο. Δεν το βρήκε. Δεν έχει δεδομένα. Δεν είχε όργανα. Δεν μπορούσε να το αποδείξει. Το φαντάστηκε.
Ίσως η φαντασία είναι τρόπος, είναι μέθοδος γνώσεως. Γιατί από τον Ηράκλειτο βγαίνει και αυτό. Να δούμε μερικά του αποσπάσματα. Λέει, διαβάζω τυχαία τώρα τα αποσπάσματα. Βέβαια αρχίζει με το περίφημο εκείνο του δε λόγου του δε όντως αΐ αξίνετοι γίνονται άνθρωποι, ενώ ο λόγος είναι εδώ, η αλήθεια είναι εδώ σε αυτά που γράφω. Αλλά και ενώ υπάρχει πάντα η αλήθεια μπρος μας. Πώς υπάρχει? Με το ότι ακριβώς τη συλλαμβάνομαι, λέει. Την συλλαμβάνομαι, δεν ξέρω αν λέει με το νου. Αΐ αξίνετοι, πάντοτε η αλήθεια υπάρχει εδώ μπροστά μας ή μέσα μας, και όμως πάντοτε αξίνετοι γίνονται άνθρωποι, εμφανίζονται άμυαλοι άνθρωποι, λέει. Και πρόσθενοι ακούσε και ακούσαντε στο πρώτον. Και πριν ακούσουν την αλήθεια και αφού την μάθουνε. Γινωμένων γαρ πάντων κατά των λόγων τόμβε, σύμφωνα με αυτό το νόμο, με αυτή την αρχή, ενώ γίνονται όλα, απείρης ένα οίκαση, μοιάζουν ότι σαν να μην ξέρουν, σαν να μην ζουν, σαν να μην νιώθουν τι συμβαίνει, πυρώμενοι και επέων και έργων τιούτων, αποπυρώμενοι να πούνε και να κάνουν τέτοια που εγώ τα λέω, τα διηγέμαι, τα αναφέρω, τα εξηγώ, κατά φύσιν διαιρέων έκαστον, χωρίζοντας τα κατά τη φύση του το καθένα, και φράζον όπως έχει και τα λέω όπως είναι και όχι όπως αυτοί τα σερβίρουν που δεν τα καταλαβαίνουν. Τους δε άλλους ανθρώπους, όλοι οι άλλοι όμως, είναι και πολύ εγωιστής, τους δε άλλους ανθρώπους λανθάνει ο κόσα εγερθέντες ποιούσιν, όκος περοκόσα έβδοντες επιλανθάνονται. Οι άλλοι όμως δεν πιάνουν, τους ξεφεύγουν και ξυπνητοί όταν είναι όσα κάνουν, όπως και όσα πάλι τους ξεφεύγουν όταν κοιμούνται. Δηλαδή ξεφεύγουν από αυτά γιατί βλέπουν όνειρα και τα όνειρα δεν είναι η πραγματικότητα. Και μετά λέει το βασικό αυτό, διό έπεσθε το ξινό του τέστη το κοινό. Δηλαδή πρέπει κανείς να ακολουθεί τον κοινό νου. Ξινός γάρο κοινός, του λόγου δε όντως ξινού, και ενώ ο λόγος είναι κοινός σε όλους, δηλαδή η λογική, ο τρόπος σκέψεως, ζώους είναι οι πολλοί, όσοι δίαν έχοντες φρόνηση. Θα το ρώταγα, γιατί ενώ είναι κοινός ο λόγος, οι πολλοί ζώους είναι, σαν να έχουν δικιά τους λογική ο καθένας. Άρα υπάρχει και ένα άλλο στοιχείο μες στον άνθρωπο, και βέβαια δεν του ξεφεύγει, το οποίο δεν είναι λογική. Και το οποίο εμφανίζεται και στο όνειρο και εδώ και εκεί, λέει, όταν λέει κοιμηθούν, λέει σε άλλο απόσπασμα, ο καθένας, λέει, ίδιον αποστρέφεται. Γυρνάει, γέρνει στο δικό του κόσμο και βλέπει άλλα. Και εξηγεί ο Σέξτος ο εμπειρικός, που γράφει επίσης για τους προηγουμένους φιλοσόφους, εξηγεί εκεί πώς το νοούσε περισσότερο, θα το δούμε σε απόσπασμα αν έχουμε καιρό. Ας δούμε μερικά ωραία αποσπάσματα. Ή πάντα τα όντα καπνός γέννητο, ρίνε σαν διαγνίε. Αν όλα όσα υπάρχουν στον κόσμο γίνονταν καπνός, ωραία, θα τα γνωρίζανε μύτες. Είναι πολύ σωστό, έτσι, ότι δηλαδή υπάρχει ένα όργανο γνώσης ανάλογο με τον κόσμο. Ποιο όμως είναι αυτό? Είναι η λογική του Παρμενίδη ή του Αριστοτέλη? Είναι εκείνο το άλλο στοιχείο? Πιθανώς θα το έλεγε μες στο σύγγραμμά του, αλλά έχει χαθεί. Λέει λοιπόν, το αντίξουν συμφέρον, ο Ηράκλειτος, το αντίξουν συμφέρον και εκ των διαφερόντων καλεί στην αρμονία και πάντα κατέριν γίγνεστε. Λέει ότι τα αντίθετα συμφέρονται, δηλαδή ενώνονται, και από τα διαφέροντα πετυχαίνεται η καλύτερη αρμονία και όλα γίνονται κατά σύγκρουση. Κατέριν, αλληλομάχονται και γίνονται. Δηλαδή καθιερώνει τη διαλεκτική αρχή των αντιθέτων. Ότι από τα αντίθετα γίνεται ο κόσμος και το κάθε τι. Κάτι το τελείως αντίθετο δηλαδή από ό,τι πιστεύουν οι ρασιοναλιστές. Ότι όχι από τα αντίθετα. Λέει, το παρά το σκοτεινό λεγόμενον Ηρακλήτο, αυτό που λέει ο σκοτεινός Ηράκλειτος, ποιο είναι αυτό? Συνάψιες όλα και ουχόλα. Όλα είναι συναρτήσεις, συναφές, όλα και ουχόλα. Όλα και όχι όλα. Συμφερόμενον, διαφερόμενον. Αυτό το οποίο ζυγώνει το ένα προς το άλλο και αυτό που δεν ζυγώνει και που έρχεται και που παίρνουν απόσταση. Συνάδων διάδων, που συνάδει αλλά και που διάδει.
Δηλαδή και που συμφωνεί και διαφωνεί. Και εκ πάντων εν, και από όλα ένα γίνεται, δηλαδή το κάθε τι γίνεται από όλα, και εξ ενός πάντα, και από το ένα όλα. Δηλαδή για μια στιγμή να το δούμε, να το καταλάβουμε. Ανάβω τον αναυτήρα. Βεβαίως εδώ καίει. Εδώ απλώς ζεσταίνει. Εδώ έστω λίγο ζεσταίνει, αλλά βέβαια θεωρητικά ζεσταίνει ως τα πέρατα του σύμπαντος. Μετατρέπει την εμφανιζομένη ως ύλην βενζίνη ή αέριον, ό,τι θέλεις, εις θερμοκρασία. Και η θερμοκρασία αυτή φτάνει και στα πέρατα του σύμπαντος. Μπορούν εξαιρετικά ικανά και λεπτέστητα μηχανήματα να το πιάσουν. Η μετατροπή λοιπόν της ύλης αυτής εις θερμοκρασία που γίνεται εδώ αφορά το σύμπαν. Αλλά και το αντίστροφο. Εξ ενός λοιπόν πάντα λέει ότι επηρεάζει. Αλλά και το αντίστροφο. Ο ναυτήρας αυτός από τι έχει γίνει? Από πλαστικό, από πολυεστέρες. Οι οποίοι πολυεστέρες από ποια χημικά στοιχεία είναι? Και εδώ έχει μέταλλο. Και τι μέταλλο είναι εκείνο? Και αυτό τι στοιχείο είναι? Και τούτο και το άλλο. Και δηλαδή για να γίνει ο αναπτήρας προϋποτίθεται το σύμπαν ολόκληρο. Το κάθε τι είναι από το όλο και το όλο είναι μέσα στο κάθε τι. Αυτό λέει. Και εκ πάντων εν και εξ ενός πάντα. Άλλο απόσπασμα ας πούμε να βρούμε ένα άλλο απόσπασμα. Σε ένα μέρος έχει μια φράση που λέει βορβόρο χέριν. Το να χαίρεται κανείς στη βρωμιά. Μα αυτό θα το προσυπέγραφε ο Ντοστογεύσκη φαντάζομαι. Έτσι είναι. Λέει, ποταμίσι της ναυτή συνεμβαίνουσιν έτερα και έτερα ύδατα επιρρή. Σε αυτούς λέει που μπαίνουν στα ποτάμια, όλο άλλα και άλλα νερά πέφτουν απάνω τους. Ακριβώς. Δηλαδή ο ποταμός δεν είναι ο ποταμός, είναι τα νερά. Το περίφημο απόσπασμα που λέει πόλεμος πάντων πατήρ δεν έχει καμία σχέση με τους πολέμους. Και αυτοί οι ηλίθιοι, είτε οι μεν είτε οι δε, που το χρησιμοποιούν σε αυτή τη σημασία είναι απλώς ηλίθιοι ή επίτηδες παραχαράσουν το λόγο του Ηρακλήτου. Όταν λέει πόλεμος ο Ηράκλητος εννοεί αυτήν την διαλεκτική σύγκρουση. Και δεν μιλάει για τους πολέμους. Δεν λέει ότι ο πόλεμος τα έχει γεννήσει όλα, άρα είναι ευεργετικός ο πόλεμος. Αυτά τα λένε οι ηλίθιοι ή που κάνουν τους ηλίθιους και θέλουν να βγάλουν τον Ηράκλητο περίπου πολεμοκάπηλο. Έτσι. Δεν αφορά τον πόλεμο. Πόλεμος είναι η σύγκρουση των αντιθέτων. Και λέει ότι όλα γίνονται από σύγκρουση των αντιθέτων, από τη σύγκρουση, κατέριν, κατά σύγκρουση. Έτσι. Ας διαλύσουμε και αυτή την παρεξήγηση και βέβαια είναι πολύ λίγος ο Ηράκλητος που δώσαμε. Θα ξαναγυρίσουμε με το Βαγγέλη για να δώσουμε, γιατί υπάρχουν και ωραία περιστατικά της ζωής του. Πάντως ήταν ένας πολύ οργισμένος, με πολύ προσωπική σκέψη. Όταν του γύρεψαν να κάνει νόμους οι Εφέσιοι τους είπε, δεν τους έκανε νόμους. Δεν πειράζει, απήγγειλε ανεφεσίης λέει οι οποίοι το γύρευαν. Οι βιδών απάνξαστε πάση. Τους είπε από έφηβο και απάνω να πάνε να κρεμαστούν. Δηλαδή απάνω από 15 πάτε όλοι να κρεμαστείτε, της ανίβης δε την πόλη καταλοιπήν και να αφήσουν την πόλη στα παιδιά. Τι ωραία θα ήταν μια πόλη που θα έχει μόνο παιδιά και αυτοί να πάνε κερατάδες όπως το διάλογο θέλουν. Έτσι. Και τα παιδιά να κάνουν ό,τι θέλουν. Να κάνουν ό,τι θέλουν τα παιδιά. Αυτό έλεγε ο Ηράκλητος. Θα πει τρελός. Τρελός. Η κουβέντα είναι. Φάει τη ζωή εδώ όπως την έχουν οι μεγάλοι και οι ταραμολοί και οι κατεστημένοι και οι γέροντες και οι δεν ξέρω ποιοι εξουσιαστές. Έτσι τους είπε και τους το είπε, λέει αυτό, λέει αυτοί, λέει να πάνε να κρεμαστούν όλοι, λέει αυτοί. Δεν τους είπε να πάνε στο διάλογο, τους είπε να πάνε να κρεμαστούν. Αυτοί λέει για ποιο λόγο? Γιατί λέει ο νύης των αυτών, γιατί τον καλύτερό τους, τον Ερμόδωρο, ο οποίος ήταν σοφός και που μάλιστα λέγεται ότι οι Ρωμαίοι του εγείρεψαν και τους έκανε νόμους εκείνη την παλιά εποχή. Εξέβαλον, τον εξορίσανε φάντες ή πόντες, λέγοντας μη δεις ο νύιστος ημών ιδάλλος, δηλαδή κανένας άριστος να μην είναι ανάμεσά μας. Αλλιώς λέει άλυτε αλλού να πάει και μετάλλον και με άλλους να ζει. Στο διάλογο, φύγε από εδώ. Τον εξορίσανε γιατί ήταν άριστος. Αλλά δεν το έκαναν μόνο οι Εφέσιοι αυτό μόνο για τον Ερμόδωρο. Σαν πως και ποιοι δεν το έκαναν για κάθε άριστον ανάμεσά τους.
Οι κοινωνίες γενικά δεν ανέχονται τους αρίστους. Έτσι. Τους τιμάνε όταν ψοφήσουν, όταν πεθάνουν. Για να δείξουν κιόλας ότι είναι σε θέση να εκτιμούν τις ποιότητες και τις ουσίες. Λοιπόν, θα πρέπει βέβαια να επανέλθουμε για Ηράκλειτο, είναι πάρα πολύ λίγα αυτά, τι προλάβατε να πάρετε. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον τα αποσπάσματα. Όπως όμως θα νιώσατε, Καμπόση, δεν είναι δύσκολα τα κείμενα τα αρχαία, δεν είναι από τα δύσκολα εννοώ γλωσσικός, από εκείνα που είναι αδύνατο να τα καταλάβεις. Με καλά γυμνασιακά αρχαία ή παλιότεροι και με κάποια αρχαία που θα προσπαθούσατε να μελετήσετε οι νεότεροι και δεν είναι πολύ αδύνατο, θα μπορούσατε να αρχίσετε να καταλαβαίνετε. Δεν συνιστώ μεταφράσεις γιατί δεν υπάρχει καμία καλή μετάφραση στα ελληνικά. Η δουλειά βέβαια η φιλολογική γίνεται έτσι όπως έδειξα. Δεν γίνεται ούτε από μεταφράσεις ούτε με ψέματα του τύπου καταργούμε τα αρχαία στα σχολεία και θα διδάσκουμε τους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς από μεταφράσεις. Ποιες μεταφράσεις? Που δεν έχετε μεταφράσεις ή που έχετε κακές. Και πώς μπορούν να αποδοθούν αυτά τα αποσπάσματα που είναι ποίημα το καθένα τους.